ξεκινούμε μια ωραία εκδρομή με ξεναγό τον Γκούλη, τον ξάδερφο του Μιχάλη, και τους κουμπάρους μας που έχουμε δείξει σε άλλο βίντεο στο Λατσί. Θα πάμε σε καταράχτες και τα υπόλοιπα θα τα δείτε στη συνέχεια, γιατί μπορεί να έχεις εκπλήξεις, δεν ξέρουμε, τώρα να δούμε. Είμαστε στο Κιλάνι, στο σπιτάκι, στο σπίτι του Γκούλη. Να αποξηράνεις παπά η Αντούλα. Ναι, έτσι είπα. Ωραία. Να ρίξει. Θα πάμε προς το φράγμα του Περαπεκιού Άλλος Πλατρό. Το φράγμα ονομάζεται και ονομασία. Και μετά το καταράκτη του Μιλομέρη. Στην επιστροφή θα έρθουμε ξανά πίσω και θα πάμε από εκεί ο άλλος ο καταράκτης του Χάνταρας, του Φινιού. Του Φινιού. Α, σε για μένα πιάμε και πέστροφα. Ωραία. Πού είμαστε τώρα? Στο φράγμα του Περαπεκιού ή το Πλατρόλας. Είδα τις. Κάπου πάμε πίσω και του Άντρε Μιχάλη χωρίς που πάει να την άκρη. Λοιπόν, φέτος ήταν ανοβρία, ένευρεξε, αυτόν το νερό είναι πολύ λίγο. Έπιαναμε μια ποτσόκολη, έπιναμε Στον δρόμο, σαν επερπάτηση πάνω σε ένα πέρμα. Ευκαιρία να βγάλουμε και η μάσκα. Ναι, άμα κρατάς κάτι και πίνεις όλα. Τον καταράχτη. Σεκεράζα δάμε. Ναι, έχει. Και στενό το παραγωγικό. Είναι δύνατο. Τώρα το φωτογραφίσουμε και σου ρίξω. Αφού μόλις η βρέξει πάλι δεν θα γίνει.
Μπράβο του. Μπράβο του πάντως. Ωραίο το παγωτό της Αλεξιάς, Ωραία. Από την ωραία Σιλίκου. Είναι ο Wimpy. Mr. Wimpy. Όχι Σιλίκου, η Αλεξία, ναι. Ωραία δροσάδα. Πού λέει τα καταράκτης εν τούτος. Χάνταρα. Του Χάνταρα. Χάνταρα. Χάνταρα, όπως τα ακούει. Στο φινί. Πριν 10 χρόνια βρέθηκε μια ομάδα φυσικό και ξεκινήσαμε τον ποταμό που τα πάνω. Είναι το φούρνο. Ναι, το στόμα είναι από μέσα. Εδώ είμαστε. Στο ωραίο κιλάνι, Τώρα τούτη ούλη είναι κουρβούλα. Κουρβούλα γίγαντας. Η κουρβούλα είναι του Κύπρου. Α, η κουρβούλα του Κύπρου είναι τούτη. Η κουρβούλα του Κύπρου. Μάλιστα. Όχι, παίζουμε. Κόψε ένα κομματάκι να το δοκιμάσουμε. Όχι, τραφουράτη. Ναι, τραφουράτη. Λεμονιά τούτα. Πολλά ωραία. Ο Άγκος έφερε. Είναι ωραία που κόφηκεται. Εγώ νόμιζα. Ναι, και εγώ έτσι και το χρώμα της πόξου που εσύ έλαλες να πράσινο.
Μου λάλεις πάντα μα πιάνουμε... Πράσινη. Ναι, τσιτρινή. Ναι, τα κουράτη. Έλα. Κάπου επίε και μία και πάνω και εγώ να τους ασάσω κάτι λία. Τα ζώα του μεγάλου. Τρώγεται λίγο σαν κάντα μεταλλαγμένο. Ανεβαίνουμε ρε Μιχάλη με τον Άγγελο. Ήταν στρατιώτης και κατεβαίνουμε κάτω στους χαρμάνες. Μπορεί ο Άγγελος τα βρίσκα πάνω στο... πάνω με ένα πουλί, πάνω στα... δουλειά. Άλλη μου απάμε να κομμωδεκρέσεις ρε ήμουν. Πάω για το πουλί. Μα τα πουλί λάρι. Το πουλί του θείου μου Κύπρου ρε άλλο. Έφκανε το φωτογραφία και με ψάμε του. Όπου ήταν λίγο. Δεν έχουμε πρόβλημα να τα πείτε αύριο. Θα ούτε επειδή είναι καλά, δεν είναι Δευτέρα να πούμε παραπάνω. Και εμείς θα καθίσουμε να μας πείτε, μπορεί να έχει κάποιο. Πού μα είναι να το γυράσει. Άντε Γιάννη. Μπορώ να τα βάλω, να βρω να τα έχω για να τίποτε. Πούλι. Το ψυγείο μου... Και γίνονταν έτσι. Και ο Μάκου λέει πείτε. Μαθησάτο. Σκαπτοπούποτε. Μάθω, να κάτω που πάει.